Ας προχωρήσουμε λοιπόν με τις υπέροχες γούνες της εταιρείας Enzo. Και να παρουσιάσω και τα μοντέλα μας, η Στέλλα, η Έλενα, και όλες είναι εθνικής κατασκευής. Η εταιρεία Enzo δεν εμπορεύει απλά τις γούνες που βλέπετε, αλλά τις κατασκευάζουν. Γι' αυτό οι τιμές τους είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικές. Να μιλήσουμε και για έναν άλλο χορηγό μας, τα σαπούνια Ιταλία, που θα τα δείτε στην έξοδό σας. Θα θυμάστε όλοι το σαπούνι που χρησιμοποιούσε η γιαγιά μας. Αυτό που χρησιμοποιούσε παντού, ο ελαιόλαδο, στο νεροκήπι, το λούσιμο, στο σώμα. Από αυτό εμπνεύστηκε η Ιταλία για να φτιάξει τα ομώνυμα σαπούνια. Σαπούνια φυσικά, χωρίς χημικά πρόσθετα, απολύτως ασφαλή για την υγεία μας και το περιβάλλον, αφού δεν παράγουν κανένα απόρριτο και είναι 100% βιοδιασπόμενα. Σαπούνια που καθαρίζουν σε βάθος, χωρίς να ξεραίνουν τη συντερμία. Ιδανικά για άτομα με ξυλοτερμία, αλλεργίες, λιπόφθωση, ακόμη και μωρά.
τα βρείτε μόνο στο ίντερνετ. Επίσης, το φυσικό αναλυτικό περιθέει. Και θα δούμε και τα εξελίσματα των μοντέλων μας και το make-up που επιμελήθηκε στο στούντιο Ιωκέρι. Είναι ένας ιδιαίτερος χώρος τέχνης και ομορφιάς στον Άργυρα. Ο ένας εκ των ιδιοκτητών, ο κ. Γιώργος Βαγγέλας, ο Αντιάννη αδερφή του Κέρι, εκτός από πολύ γνωστός κομμωτής που έχει φυτέψει επί 15 χρόνια στο Hollywood, είναι και καλλιτέχνης. Δημιουργεί κοσμήματα και είναι ζωγράφος. Μάλιστα, πολύ σύντομα θα οργανωθεί μια έκθεση ζωγραφικής του κ. Βαγγέλα, την οποία θα είστε όλοι καλεσμένοι. Με την πολύχρωμη εμπειρία που κάνει των μαλλιών και το make-up, όπως βλέπετε, ανέδειξε τα χαρακτηριστικά των ήδη πολύ όμορφων μοντέλων μας. Ήρθαν οι μέρες που θα ξεχάσουμε, θα γίνουμε αισιόδοξοι, θα γιορτάσουμε. Θα κάνουμε και μια μικρή σπατάλη για να νιώσουμε όμορφες τους εκδηλητές, να νιώσουμε τα βλέμματα γραμμένα πάνω μας, να ανεβάσουμε την ψυχολογία μας, να ελπίσουμε σε